Η κυβέρνηση, παίρνοντας τη σκυτάλη από τις προηγούμενες κυβερνήσεις, επιχειρεί να υψώσει ακόμα περισσότερο τα τείχη και να φυλακίσει μέσα στο αντεργατικό φρούριο που φτιάχνει όλα τα δικαιώματα που με αγώνες και αίμα κατέκτησαν οι εργαζόμενοι στο διάβα της ιστορίας. Νομίζουν ότι με νόμους θα ματαιώσουν στην πράξη το απεργιακό δικαίωμα. Δικαίωμα που οι εργάτες κέρδισαν όχι με κοινωνικούς διαλόγους, αλλά με τους αγώνες και το αίμα τους. Δεν έφταναν στην κυβέρνηση και στην εργοδοσία όλες οι απεργοκτόνες αλλαγές που έχουν περάσει τα τελευταία χρόνια. Δεν τους έφταναν οι δικαστικές αποφάσεις που κατά ποσοστό 90% κρίνουν τις απεργίες παράνομες ή και καταχρηστικές. Δεν τους έφτανε η αύξηση του ποσοστού της απαρτίας για τη συζήτηση και τη λήψη απόφασης για απεργία που ψήφισε η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ. Δεν τους έφτανε η ηλεκτρονική ψηφοφορία που ανοίγει το δρόμο για την άμεση παρέμβαση της εργοδοσίας στις συλλογικές διαδικασίες των εργατικών συνδικάτων. Θέλουν τώρα να βάλουν οριστική ταφόπλακα στο απεργιακό δικαίωμα με την πρόβλεψη για γενίκευση του προσωπικού ασφαλείας. Η ρύθμιση αυτή πλήττει τον ίδιο το πυρήνα του απεργιακού δικαιώματος, αφού ουσιαστικά η επιδίωξή τους είναι να μην σταματάει ή να μην περιορίζεται καν η παραγωγή. Υποτίθεται ότι η διάθεση του προσωπικού ασφαλείας είχε προβλεφθεί για την πρόληψη καταστροφών ή ατυχημάτων στην επιχείρηση. Τώρα μετατρέπουν το προσωπικό ασφαλείας σε δούριο ύπο για τη ματέωση του απεργιακού δικαιώματος. Με τη διάταξη που φέρνει η κυβέρνηση, προβλέπει προσωπικό ασφαλείας επικαλούμενη τη διασφάλιση της ελάχιστης εγγυημένης λειτουργίας της επιχείρησης. Και μάλιστα με το χυδαίο πρόσχημα της προστασίας δήθεν των δικαιωμάτων των πολιτών ως προς την παροχή ενός μίνιμουμ επιπέδου υπηρεσιών σε κρίσιμους κλάδους κατά τη διάρκεια των απεργιακών κινητοποιήσεων στις 10. Ποιον κοροϊδεύουν άραγε? Στην πραγματικότητα επιχειρούν να νομοθετήσουν σήμερα στις 10 και αύριο παντού έναν απεργοσπαστικό μηχανισμό για να προστατεύσουν την κερδοφορία των επιχειρήσεων και να ματαιώσουν στην πράξη το απεργιακό δικαίωμα ή στην καλύτερη περίπτωση να μειώσουν τις συνέπειες της απεργίας στο επιχειρηματικό κέρδος. Θέλουν δηλαδή η απεργία να μην σταματάει την παραγωγή. Κυβέρνηση και εργοδοσία ζητούν να τους παραδώσουμε το απεργιακό δικαίωμα. Ο λαός μας όμως ξέρει καλά ότι όλες οι εργατικές κατακτήσεις γεννήθηκαν μέσα από σκληρούς και ματηρούς απεργιακούς αγώνες. Ότι η αναγνώριση της απεργίας πέρασε μέσα από εκατόμβες νεκρών εργατών. Γι' αυτό έχει σημάνει ξεσηκωμός για κάθε μισθωτό, εργαζόμενο, άνεργο για την νεολαία μας, για κάθε προοδευτικό άνθρωπο που αντιλαμβάνεται ότι θέλουν να ξεμπερδέψουν με την απεργία και την πίεση που ασκεί στην εργοδοσία. Η απεργία είναι όπλο στα χέρια των εργατών και δεν παραδίδεται. Εμείς οι αγωνιστές δικηγόροι δίνουμε τη δική μας απάντηση. Θα θέσουμε με μεγαλύτερο πείσμα και αποφασιστικότητα όλες μας τις γνώσεις, τις ανάγκες του εργατικού ταξικού κινήματος. Η απεργία και όλα τα εργατικά δικαιώματα ήταν, είναι και θα είναι καρπός της ταξικής πάλης. Όσους νόμους και να φέρουν, δεν θα την καταργήσουν ούτε θα την περιορίσουν. Γεια σας.